Όχι, από εδώ είναι. Εδώ βλέπετε τον Άγγελο που παίζει με τις λάσπες. Λασπολουτράκι κάνει.
έχουμε κάνει καμιά 30 χιλιόμετρα. Λογικά εκεί που περάσαμε το σπίτι ήταν ο ανεφοδιασμός. Εδώ What the fuck, man? What the fuck? Ο Τέο μπροστά είναι. Ναι, έχει φύγει μάλλον. Παιδιά, εκεί το σπίτι πρέπει να ήταν ο ανεφοδιασμός. Όχι, εγώ είδα. Πού τα πετόνια, τα πήρανε και φύγανε. Φύγανε, μας παρατήσαν, σου λέει λεφτά δεν πήραμε στα αρχίδια μας. Κάτσε να βγάλω την κοιλώτα εδώ τι κάνει. Έλα μωρέ κοιλώτα, κάνε ένα σπαγκάτο. Όπα, τι κάνει εκεί ρε. Ρε τι κάντσα. Τι παιδί εδώ ήταν εγώ. Την έπατησα και εγώ. Το ίδιο. Τα κιλοτάκια.
Τι ωραία ησυχία. Μου αρέσει. Σαν να κάνω downhill. Ήθελε φόρα. Και θα το περάσει κατευθείαν. Να ξέρεις, κάτω είναι πολύ βούρκος. Το αριστερά. Ναι, και δεν είναι ο βούρκος, βλέπεις μετά από πού. Δεξιά πάλι είναι βούρκος. Πάλι, αλλά δεξιά δεν έχει σκαλοπάτι μετά. Και εκεί. Δεν έχει σκαλοπάτι. Από αριστερά, να πας μετά πρέπει να ανέβεις πάνω, ανηφορίτσα. Θα σε κάνει κάνα το κόλλο, θα στο πετάξει. Ναι, αλλά μην ακούς εμένα, δεν ξέρω. Κάνει ό,τι νομίζεις. Εγώ μια συμβουλή δίνω. Άμα δεν σ' άκουσε τι να. Θα σε φωτίσει ο Θεός. Γράφει τώρα, εντάξει. Οι άλλοι εκεί πέρα θα βγουνε. Θέλει κανένα τραχτέρ να τους τραβήξει. Προσοχή, λερώνω. Παιδιά, θέλει πολύ γκάζι. Εδώ βλέπετε το βούρκο. Έλα, θα βοηθήσω. Από εδώ, από εδώ. Κάνει λακκούβα εδώ πέρα και σε πετάει, πάνω να σε πετάξει από την άλλη. Πολύ καπέλο. Μάσκα βάλε, μάσκα, θα έρθουν όλες οι λάσπες στη μάπα σου. Μην κλείσεις γκάζι. Δώσε, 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 δώσε. Έφυγες, έφυγες, έφυγες. Άλμα! Άλμα, τέρμα! Τέρμα! Δώσε γκάζι, δώσε γκάζι, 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 γκάζι. Πάμε!
Όσο περνάνε γίνεται ακόμα χειρότερο. Έλα πάμε. Δώσε μια καζιά, πάμε. Σακαλιά, λίγο μπροστά. Έλα ρε μαλάκα, σιγά μην φτάσεις μέχρι εκεί. Σταθερά γκάζι και δίνε γκάζι. Θα πάω από εκεί ή από εδώ ρε μαλάκα. Από εδώ, από εδώ. Έχει κάνει μια λακκούβα κάπου εκεί. Πρόσχε μη σε ρίξει από εκεί. Τίποτα, θα πεις με φόρα. Γιατί έγινε, λερωθήκατε. Μην αφήσεις γκάζι, εσύ έχεις και ρεκλούς, δεν σε νοιάζει. Μαλάκα δες λάσπη που μάζεψα εγώ. Δεν ξέρω ρε φίλε, είναι πολύ πυκνά. Πατημένο είναι. Το γάμισες. Ο χειρότερος τρόπος που μπορεί να το πάει. Άντε ρε μαλάκα, άντε μη φοβάσαι ρε μαλάκα. Το γάμισες. Ρε μαλάκα, δώσε λίγο γκάζι τέρμα, θέλει να σκάψεις. Ο χειρότερος τρόπος που μπορείς να το πας ήταν, μαλάκα. Μαλάκα πήγες έκοψες. Δώσε γκάζι. Μαλάκα, είδες εγώ από που μπήκα, έκανα αριστερά και το έκοψα από εδώ. Δεν είδα. Εγώ όταν ήρθα εδώ, εσύ te βοηθούσες ήδη. Εγώ κόλλησα εκεί μες στη λάσπη. Ποιος είναι αυτός από εκεί ρε? Μην κάθεσαι γιατί πάει πιο πολύ. Στα χέρια θέλει τώρα αυτό. Νίκος είσαι εκεί? Πού πήγες εκεί ρε μαλάκα? Πλάτσα, πλάτσα, πλούτσα. Πλάτσα, πλάτσα, πλούτσα. Με έχεις κάνει λούτσα. Έλα πάμε. Ο κολλητός αν δεν είσαι. Δώσε γκάζι! Δώσε γκάζι, δώσε! Ρε μαλάκα, κράτα σταθερά το γκάζι. Δεν βγαίνει ρε, μας κάβει. Κόλλησε. Θέλει τέρμα γκάζι για να βγεις. Α, μπράβο, γκάζι. Γκάζι, τέρμα. Αλμά. Έλα ρε μαλάκα. Έλα θέλουμε άτομα, άλλα. Να ανέβω τώρα, να σας κάνω. Έκανα σκηνή έχουμε. Κάνα σκηνή κάποιος. Έκατσε το μηχανάκι. Ναι, λίγο. Θέλετε να κάνετε μια άκρη πας και το βγάλω. Δεν θέλω να σας κάνω σκατά. Σε λίγο αδερφέ, περίμενε. Πού να πάμε. Εγώ νόμιζα άλλος Νίκος είναι. Δεν πειράζει, Νίκο πέτυχε. Εντάξει. Σακαλιά, πάμε. Ο γανωτής και ο άλλος πώς θα περάσουν ρε πούστη μου? Πού είναι πίσω είναι. Πίσω είναι. Δεν περάσουν. Τους περιμένουμε τώρα. Μαλάκα. Έλα, γράφω βίντεο εδώ. Γράψε βίντεο. Εδώ μόνο για τα extreme είναι εδώ, Άγγελος. Εγώ δεν βουτάω εκεί μέσα, άμα θες έλα εδώ να σε βοηθήσω. Εκεί, προς τα εκεί, Αλμά, προς τα εκεί. Δίνει και οδηγίες εδώ πώς θα το τραβήξουνε. Δεν έχει πει με δύο άτομα. Όχι, έχει κολλήσει τελείως. Θέλουμε σκηνή κανονικά εδώ πέρα, μαλάκα. Ρε μαλάκα, όλοι περάσαμε. Θέλετε να βγουν οι ρόδες, έχετε λάσπη θέλει, αλλά πάλι σε λάσπη θα βγουν. Πρώτον πρέπει να ανέβεις πάνω στο μηχανάκι. Όχι ρε, οι ρόδες από τη λάσπη αν δεν βγουν δεν έχεις κολλήσεις. Ποια λάσπη, όλο λάσπη είναι. Είμαστε οι τελευταίοι, έτσι. Είμαστε οι τελευταίοι. Η σκούπα μας πέρασε. Τώρα πάμε, πάω πάνω. Μπήκατε στο extreme. Μπήκατε στο extreme. Μέχρι τη μέση. Ρε εσύ, εδώ τα hard. Τα hard είναι. Τα hobby βασικά είναι hard.
Για κάποιους. Τώρα, κοίταξε, άμα βρέξει, ναι, αλλά άμα δεν βρέξει, εντάξει. Άμα σε βγει μία, βγαίνει. Πάντως εμείς στο χάρτ που μπήκαμε στο παρατεταμένο, Την ανηφόρα. εκείνο ήταν δύσκολο. Παρατεταμένο όμως. Δεν ανεβήκαν από το χάρτη από τη... Αριστερά το χάρτ που είχε. Ανηφόρα ήταν, παρατεταμένο όμως. Χώμα με πέτρα. Ναι, αν είχες γκάζ, δηλαδή, εμάς που μας κοίτει, αν δεν έβγαινε, Σιβέρια πήγατε. Ναι, ναι. Δεν το βλέπω καλά. Το παλικάρι εδώ 5 βήματα κάνει, πέφτει. Δεν έχει προστινό ρε. Α, δεν είναι μπροστινό. Απ' τη λάσπη δεν έχω φρένο. Και εγώ αυτό έπαθα. Μήπως να γύριζες πίσω? Να κατέβω αυτό και να φύγω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς είναι το μονοπάτι, αλλά χωρίς φρένο ρε φίλε δύσκολα. Παλεύετε χωρίς φρένο. Όχι ρε φίλε, επικίνδυνα είναι. Φύγε. Τι να φύγω, δεν θες να έρθω να σε βοηθήσω? Όχι, φύγε. Έλα, κάνε, θες να σε βοηθήσω? Φύγε και εγώ θα δω τι θα κάνω. Δε φίλε, δεν θα σε αφήσουμε μόνο. Καθόλου δεν πιάνει το μπροστινό? Όχι. Τίποτα. Τώρα εδώ μες στη λάσπη σου χάλασε. Πριν τη λάσπη. Α. Γιατί εμένα από τις λάσπες είναι τώρα. Έχω γαμηθεί. Ναι, γάμισέ τα ρε φίλε. Ζεστό μόνο με τέτοιο, αλλά πάλι χωρίς φρένο δεν κατεβαίνει. Δεν κατεβαίνει χωρίς φρένο, δύσκολα. Κούτσα πάνε. Φύγε. Εδώ με φρένο και δυσκολευόμαστε. Μη βάζεις μπρος, ζεστό. Γράφω. Πήρανε λάσπη τα τακάκια. Καλύτερα από εδώ πέρα θα έχει μονοπάτι, κατεβαίνει. Από εκεί Μην έρχεσαι ρε κοντά. Μην έρχεσαι. Έτσι παιδά, έτσι που βλέπετε, πολύ hard, extreme θα έλεγα. Όπως άκου, σε μένα. Πάνω από εκεί την άλλη πλευρά και ρίξει τον κόλλο μέσα στο λούκι.
Πάνε αγόρι μου, εδώ. Και στον κόλλο. Θες να πέσω. Ωραία, και πες. Δεν πειράζει. Εδώ πέρα, μα έρθεις εδώ πέρα, το πεδόνι άνετα. Εκεί να μην πατήσω εδώ στη λάσπη, Μην έρθεις καθώς, το έχεις τράει σαν πάγο. Δεν έχεις φρένα ούτε μπροστά ούτε πίσω. Περίμενε, μην κάνεις τίποτα. Έτσι κι αλλιώς με ταχύτητα κατεβαίνω. Δεν παίζει ρόλο, μην κάνεις τίποτα. Θανάση, έλα ρε μαλάκα. Τι θα νιώσει, έλα. Πιάσε από εδώ. Θέλω να ρίξει τον κόλλο μέσα, θέλω να ρίξει τον κόλλο μέσα. Έλα, τράβα με λίγο να ανέβω. Πώς θα φύγουν, περίμενε, μετά το ανέβα πάνω, πάμε πίσω χρόνο. Όχι ταχύτητα μέσα, άσε να φύγει. Και Μάρα μου, Μπροστά μην πατήσεις καθόλου, μόνο πίσω. κοίτα με λίγο, θα ήταν από εδώ. Ναι, άμα μπορέσω να πάω, προσπαθώ. Θα μισθείς να φύγει ο κόλλος μέσα στο ματάκι. Εδώ πέρα. Εκεί. Εδώ το να φύγει. Μόνο εκεί, εκείνο το σημείο είναι μόνο. Αυτό κόλλο, θα πατήσει μόνο. Άμα δεν μπορείς το γυρίσεις πέρα το μέσα. Πάρτε έτσι τα χέρια, τα γύρι, τα φρένα. Άρα άμα δεν μπορείς το φέρεις εδώ πέρα, ρίξ' το μέσα. Ω, χορταράκι το Αιγαίο. Μονοπάτι για μένα τέλος. Δεν θέλω το Αιγαίο. Ένα ωραία. Όχι, με κόπηκε η ανάσα. Πάρα, ναι. Δεν μπορείς, Το κατεβάζω ρε, αλλά τώρα είναι θα σπάσει η χούφτα εκεί. Θες το ρίξουμε εκεί μέσα. Να τραβήξω τον κόλλο να το βάλω μέσα. Τα μούτρα, πώς είναι. Τα μούτρα όχι, παίρνει τον κόλλο πρώτα. Όπα. Μαλάκα, πώς μιστράει έτσι. Ανέβα πάνω, Μαλάκα, εδώ γλιστράει τέρμα. ανέβα πάνω, Πώς και μην πέσεις. Να ανέβω πάνω. ανέβα πάνω και με πίσω φρένο. Με πάω με τέτοιο, με συμπλέκτη. Ανέβα πάνω σου. Από πού το πήγατε από εδώ. Ε, Θα γλιστρήσεις εσύ. Από εδώ είπα να κατεβείς, αλλά εκεί γλιστράω, πώς θέλει. Περιμένετε που βοηθήσουμε και το παιδί. Και τον αυτοκίνη. αυτό είναι το πέδεμα του αιώνα. Πάμε το κάνετε να στείλουμε όλοι μαζί. Αχ, μια ουρήση καλή αυτό. Σβήστο. Με τον πέτα που είναι. Δώσε για να πω, είναι κρεμός. Τόσο μέρες εκεί το πάρω. Είναι αυτό δηλαδή. Εδώ δεν γυρνάει η ρόδα από τη λάσπη. Εγώ από τι που ήρθε τώρα έπεσα και γύρισα κολοτούπες εδώ μες στη λάσπη.
Βασικά αυτή η έκδοση είναι special έκδοση. Στο special edition φοράει αυτές. Πρέπει να είναι τερμινιόνι. Από εκεί που ήτανες, μου πετάει η μούρη μέσα. Πέφτω στα πλάγια. Πάρουμε το τρέπο, δεν γίνεται το κατέβει αυτό. Τον περιμένουμε, έλα. Να βγει την πυρική να φύγει το παιδί. Σταμάτα, ελβάκι μας. Βοηθήσουμε να κατέβει μία να φύγει από τον τότρομο. Μπράβο, σκύ. Η σκούπα την κοπάνισε. Πώς? Η σκούπα την κοπάνισε, λέω. Μαλάκα, οι φίλοι του την κοπάνησαν, οι φίλοι του. Πλάκα με κάνεις τώρα. Εκεί το φόνο, εκεί το φόνο. Εκεί στο βράχο, έλα από εδώ.
Περίμενε. Μήπως γυρνάμε πίσω. Υπάρχει περίπτωση να ξαναμπήκαμε και να το ξανακάνουμε τώρα. Μπορεί. Θυμάσαι τίποτα? Οι άλλοι πήγαν μάλλον. Έμεινα από βενζίνη, το γύρισα στη ρεζέρβα. Τώρα πόσο έχεις? 1 λίτρο. Τώρα? Δεν ξέρω, πάμε να είσαι από πίσω μου και να με βλέπει. Ωραία. Έσβησε. Ναι, στη ρεζέρβα το γύρισα και έσβησε. Λοιπόν, πώς θα βγει ο Πάρε γάλα, τηλέφωνο αυτούς τους διοργανωτές να φέρουν κάνα μπετόνι. πώς θα τους πούμε που είμαστε? Θα τους πούμε, είμαστε εδώ πριν να τελειώσουμε. Ξέρω εγώ 10 χιλιόμετρα λέγατε πριν, τώρα πόσο να είναι, 5 πριν το τέλος. Αλλά έχει μας πιάσει τη νύχτα. Μπορείς να βγάλεις εσύ βενζινή Πώς θα βγάλω? από το σωληνάκι? Να το βάλουμε στο μπουκάλι μου του νερού και να το ρίξουμε εδώ. Δεν τρέχει, εμένα είναι injection. Δεν τρέχει τον ντεπόζιτο. Σένα τρέχει. Εμένα τρέχει, αλλά Η αντλία είναι... Σεν έχεις τέτοιο όμως, έχεις με λάδι. με λάδι είναι εμένα. Και τι να κάνουμε. Εμείς σε λάδος μπουζί μετά. Και τι να κάνουμε, μείνουμε εδώ. Σε έσβησε. Ναι, το γύρισε.